Βλυχάδα, ένα γραφικό ψαροχώρι το οποίο βρίσκεται στη νότια μεριά της Σαντορίνης. Διαθέτει ένα γραφικό ψαρολίμανο και μία παραλία μοναδική που μοιάζει σε σεληνιακό τοπίο. Η Βλυχάδα αποτελεί το καλύτερο μέρος για να συνδυάσετε τη γαλήνη και την ηρεμία στις διακοπές σας, θέλοντας ταυτόχρονα να εξερευνήσετε και ολόκληρη τη Σαντορίνη. Ακριβώς λοιπόν εδώ, σε μια όμορφη γωνιά της περιοχής, με θέα το απέραντο γαλάζιο της θάλασσας, βρίσκεται η ταβέρνα Δημήτρης. Μια οικογενειακή ταβέρνα με τον Δημήτρη και τη Στέλλα να βρίσκονται πάντα εδώ για να σας ταξιδέψουν από το μακρινό παρελθόν μέχρι και το σήμερα με γεύσεις μοναδικές, παραδοσιακές τόσο του νησιού όσο και της ελληνικής παραδοσιακής κουζίνας, με αγνά προϊόντα παραγωγής τους και ολόφρεσκο ψάρι. Δίπλα μου έχω την κυρία Στέλλα Ψάλτη Δρόσου, ιδιοκτήτρια της ταβέρνας Δημήτρη στη Βλυχάδα. Κυρία Στέλλα, από πότε έχει ξεκινήσει εδώ η επιχείρηση? Η επιχείρηση είναι δική μας, ιδιόκτητη, και την έχουμε 13 χρόνια. 13 χρόνια. Οικογενειακή επιχείρηση. Είναι οικογενειακή επιχείρηση, με φρέσκα ψάρια, μαγειρευτά φαγητά, με προϊόντα δικής μας παραγωγής, που τα ίδια φαγητά τρώμε και εμείς οι ίδιοι. Και έχετε και φρέσκο ψάρι από ό,τι. Ναι, φρέσκο ψάρι και πολύ ωραίες γεύσεις έχουν όλα τα φαγητά μας, γιατί είναι από προϊόντα δικής μας παραγωγής, όπως κολοκύθια, μελιτζάνες, ντοματάκια της Σαντορίνης, πατζάρια και άλλα προϊόντα. Έχουμε πολύ ωραίους ντοματοκεφτέδες, φάβα και έχουμε πολύ ωραίο κρασί, σπιτικό, αξέχαστο θα σας μείνει το Βυσάντο.